Γεια σας. Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα ιδέα που δίνει τη δυνατότητα σε κάθε επιχείρηση να αυξήσει τους πελάτες της και να πολλαπλασιάσει το τζίρο της. Θα μιλήσουμε για την Olympic Idea, η οποία είναι μια αμερικάνικη εταιρεία που ιδρύθηκε τον Ιανουάριο του 2014. Η έδρα της είναι στο Delaware των Ηνωμένων Πολιτειών και τα γραφεία της είναι στη Νότια Καρολίνα. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον κύριο Τόμας Θέρμπερ που είναι ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας. Τι είναι η Ολυμπιακή Ιδέα? Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα, μια παγκόσμια ηλεκτρονική πλατφόρμα, η οποία ενώνει μικρομεσαίες επιχειρήσεις και επαγγελματίες με τους καταναλωτές και παρέχει και στις δύο πλευρές αμοιβαίο όφελος. Η ιδέα που θα δείτε συνδυάζει τρεις από τις μεγαλύτερες τάσεις της παγκόσμιας αγοράς. Από τη μία το Internet Marketing, τα Mobile Apps, δηλαδή τις εφαρμογές για κινητά και το ηλεκτρονικό εμπόριο. Η πρωτοπορία αυτής της μεθόδου οφείλεται στο γεγονός ότι δεν χρειάζονται ειδικές τεχνικές γνώσεις από τον επαγγελματία, τον επιχειρηματία. Μπορεί με απλά βήματα να αποκτήσει ποιοτική διαφήμιση στο ίντερνετ και να προσελκύσει αυτό που ενδιαφέρει όλους, νέους πελάτες και καταναλωτές. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει μια επιχείρηση σήμερα? Είναι η μείωση του τζίρου. Γιατί αυτό? Καταρχήν, μείωση των πελατών. Η οικονομική κρίση, η αύξηση του ανταγωνισμού, η ανάπτυξη των υπερκαταστημάτων, οι αγορές που γίνονται μέσω ίντερνετ είναι λόγοι που μειώνουν τους πελάτες. Από την άλλη όμως έχει μειωθεί και η ρευστότητα των καταναλωτών. Οι καταναλωτές έχουν λιγότερα χρήματα. Με αποτέλεσμα ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές τους ανάγκες. Πώς αντιδρούν οι επιχειρήσεις και οι καταναλωτές στην οικονομική κρίση? Οι επιχειρήσεις προσπαθούν να προσελκύσουν νέους καταναλωτές. Με τι? Θα δώσουν κάποιες εκπτώσεις, κάποιες προσφορές. Επίσης, εξυγχρονίζονται, δηλαδή χρησιμοποιούν νέες τεχνολογίες. Το ίντερνετ, οι εφαρμογές για κινητά. Οι καταναλωτές τι κάνουν? Θέλουν ευκολία και οικονομία για τις αγορές τους και ψάχνουν επιχειρήσεις οι οποίες θα τα προσφέρουν. Τι κάνουμε με την Ολυμπιακή Ιδέα? Καταρχήν δημιουργούμε ένα δίκτυο με επιχειρήσεις που γίνονται μέλη με στόχο να αυξήσουν το πελατολόγιό τους προσφέροντας εκπτώσεις και προσφορές σε καταναλωτές. Παράλληλα, δημιουργούμε δίκτυο από καταναλωτές που γίνονται μέλη και αναζητούν εκπτώσεις και προσφορές από τις επιχειρήσεις. Με αυτόν τον τρόπο τι κάνουμε? Καλύπτουμε τα συμφέροντα και των επιχειρήσεων και των καταναλωτών. Γιατί? Οι καταναλωτές βρίσκουν τις επιχειρήσεις που ψάχνουν για να εξοικονομήσουν χρήματα από τις αγορές τους και οι επιχειρήσεις κερδίζουν νέους πελάτες και αυξάνουν τον τζίρο τους. Ποιοι είναι οι στόχοι μας? Καταρχήν, να σας βοηθήσουμε να δημιουργήσετε ένα νέο πελατολόγιο με καταναλωτές που θα επιλέξουν εσάς αντί τον ανταγωνιστή σας. Επίσης, να αξιοποιήσετε τις δυνατότητες του ίντερνετ και των νέων τεχνολογιών για να διαφημίσετε την επιχείρησή σας χωρίς κανέναν γεωγραφικό περιορισμό και χωρίς επιπλέον κόστος. Και τέλος, να αυξήσετε το τζίρο σας μέσα από μαζικές αγορές από τους καταναλωτές. Οι καταναλωτές μέλη διαφέρουν. Οι δικοί μας καταναλωτές, που είναι οι υποψήφιοι πελάτες σας, πληρώνουν συνδρομή για να έχουν πρόσβαση στις εκπτώσεις των επιχειρήσεων. Αυτό όμως τι σημαίνει? Ότι είναι συνειδητοποιημένοι πελάτες. Δηλαδή θα έρθουν στο κατάστημά σας γιατί ξέρουν τι προσφέρετε εσείς, θέλουν να πάρουν τις εκπτώσεις ή τις προσφορές. Γιατί θα ωφεληθούν από την προσφορά σας. Αυτό βέβαια είναι θέμα του επαγγελματία. Ο επαγγελματίας από τη στιγμή που ο πελάτης θα μπει στην πόρτα του πρέπει να τον ικανοποιήσει. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα για τις επιχειρήσεις? Καταρχήν, εξαιρετικά χαμηλό ετήσιο κόστος για να γίνετε μέλος στο δίκτυο των συμβεβλημένων επιχειρήσεων. Δεν υπάρχουν κρυφές χρεώσεις μέσα στο χρόνο. Αυτό δηλαδή που είναι το ετήσιο κόστος σας, αυτό είναι. Και τέλος, κανένας δεν επεμβαίνει στο τζίρο. Δηλαδή, σε αντίθεση με άλλα site προσφορών που υπάρχουν και τα οποία έχουν πολύ μεγάλη επιτυχία, η Ολυμπιακή Ιδέα δεν κρατάει κάποιο ποσοστό πάνω στο τζίρο των πελατών. Ενδεικτικά, λέμε ότι υπάρχουν site που κρατάνε από 1 έως 30% από το τζίρο που σας φέρνουν. Τι παρέχουμε λοιπόν τώρα στον επαγγελματία? Ο επαγγελματίας θα πάρει ένα ηλεκτρονικό γραφείο επιχείρησης, όπως βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην εικόνα. Σε αυτό το γραφείο, εκτός από τα υπόλοιπα που μπορεί να κάνει, καταρχήν μπορεί να ελέγξει την εγκυρότητα της κάρτας του καταναλωτή ο οποίος θα έρθει στο κατάστημα, του μέλους δηλαδή της Olympic Idea. Επίσης μπορεί να εκδώσει το τιμολόγιο το οποίο χρειάζεται ένας επαγγελματίας για την αγορά την οποία έχει κάνει. Να φαίνεται δηλαδή τα στοιχεία της επιχείρησης και το ποσό το οποίο έχει δώσει στην εταιρεία. Δημιουργείται μέσα από το γραφείο αυτό ένα slide, δηλαδή μια ηλεκτρονική διαφημιστική αφίσα, η οποία δείχνει, είναι σαν να έχετε μια ταμπέλα του καταστήματος, αλλά στο ίντερνετ.
Επίσης μπορείτε να δημιουργήσετε ένα site του τύπου, όπως βλέπετε, reflexology.olympicbiz.com. Υπάρχει πιθανότητα να έχετε ήδη δικό σας site, το οποίο τι σημαίνει? Ότι θα συνδέσουμε το δικό μας site με το δικό σας και έτσι κάποιος μπορεί να μπει κατευθείαν στη δική σας ιστοσελίδα. Επίσης υπάρχει περίπτωση κάποιος να θέλει να κάνει e-shop. Μπορεί μέσα από το γραφείο το δικό μας να δημιουργήσει και ένα e-shop, δηλαδή ένα πλήρες ηλεκτρονικό κατάστημα στο οποίο οι άνθρωποι θα βλέπουν τα προϊόντα και θα μπορούν να παραγγέλουν και πάρα πολύ απλά πατώντας κάποιος το κουμπί θέλω να μπω στο e-shop, μπορεί να μπει μέσα στο e-shop σας, να δει τα προϊόντα σας, να παραγγείλει, να κλείσει οποιαδήποτε συμφωνία. Αυτά όλα γίνονται μέσα από το ηλεκτρονικό σας γραφείο. Επίσης, κατευθείαν ο επαγγελματίας μπαίνει σε μια εφαρμογή για κινητά. Δηλαδή μια εφαρμογή την οποία έχουν τα μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας και μπορούν να σας βλέπουν ανά πάσα στιγμή όπου βρίσκονται. Τι θέλουμε από τον επαγγελματία? Να δώσει για τα μέλη μας έκπτωση. Όπως βλέπετε οι εκπτώσεις είναι διαφορετικές ανάλογα με την κατηγορία του επαγγελματία. Μπορεί να δώσει κάποιες προσφορές, δηλαδή να πει ότι εγώ δίνω κατευθείαν αντί για 10 ευρώ σας το δίνω 5. Όσες προσφορές θέλει. Και τέλος, δώρα. Δηλαδή, εάν αγοράσετε από εμάς, σας δίνουμε δώρο το τάδε προϊόν. Αυτό θέλουμε για τα μέλη τα δικά μας. Αυτή λοιπόν είναι πρωτοπορία στον εξυγχρονισμό των επιχειρήσεων. Γιατί αυτές οι ιστοσελίδες που μιλάμε τώρα γίνονται δικές σας, χωρίς κανένα επιπλέον κόστος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το site ή το e-shop όπως θέλετε εσείς για να διαφημίσετε την επιχείρησή σας. Μπορείτε να τυπώσετε την κάρτα σας ή τα διαφημιστικά φυλάδια, να τα καταχωρήσετε σε εφημερίδα, δηλαδή το site το χρησιμοποιείτε εσείς. Δεν γράφουμε τις εκπτώσεις πάνω στις ιστοσελίδες. Είναι τελείως χωριστό κομμάτι. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι από αυτές τις ψηφιακές παροχές εξοικονομείται χιλιάδες ευρώ, τα οποία θα έπρεπε να δώσει μια εταιρεία σε κάποιον προγραμματιστή κατασκευαστή site, για να μπορέσει να ανήκει σε όλα αυτά τα οποία σας είπα παραπάνω. Στόχος μας λοιπόν, εκτός από τη δημιουργία νέου πελατολογίου, είναι να εξυγχρονίσουμε και τις επιχειρήσεις. Συνοψίζοντας, τι παρέχουμε στις επιχειρήσεις? Καταρχήν, νέο συνειδητοποιημένο πελατολόγιο. Δεύτερον, ηλεκτρονική διαφημιστική αφίσα, το slide. Μονοσέλιδη ιστοσελίδα, πλήρες ηλεκτρονικό κατάστημα, e-shop, διαφήμιση στην εφαρμογή για κινητά των μελών μας, δυνατότητα δημοσίευσης απεριορίστων προσφορών των προϊόντων σε χιλιάδες καταναλωτές μέλη. Ποιο θα ήταν ένα λογικό κόστος για όλα αυτά τα εργαλεία που αξίζουν χιλιάδες ευρώ? Τι ποσό μπορεί να διαθέσει μια επιχείρηση για να αποκτήσει online στοχευμένη διαφήμιση σε ένα αυξανόμενο καταναλωτικό κοινό που αναζητάει εκπτώσεις? Όσο απίστευτο και αν ακούγεται, το συνολικό ετήσιο κόστος που θα συμβληθεί μια επιχείρηση με την Ολυμπιακή Ιδέα είναι μόλις $160 το έτος. Όποια είναι η τιμή του δολαρίου. Και όπως είπαμε, δεν υπάρχουν επιπλέον χρεώσεις ούτε κρατήσεις πάνω στο τζίρο της επιχείρησης. Οποιοσδήποτε επαγγελματίας έχει κάνει ένα flyer που μοιράζουμε στον κόσμο, ξέρει ότι αυτή είναι πάρα πολύ μικρή η τιμή. Η Ολυμπιακή Ιδέα λοιπόν απευθύνεται σε κάθε επιχείρηση. Θέλετε να αυξήσετε τους πελάτες στο φυσικό σας χώρο? Αυτή η ιδέα είναι για σας. Θέλετε να αυξήσετε τους πελάτες σας στο online κατάστημά σας ή στο site σας? Αυτή η ιδέα είναι κατάλληλη για σας. Δεν έχετε καθόλου παρουσία στο διαδίκτυο? Καθόλου δεν έχετε ιστοσελίδα ούτε e-shop? Σίγουρα αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα για σας. Για να ξεκινήσετε, επικοινωνήστε με τον άνθρωπο που σας προώθησε αυτό το βίντεο. Αυτός θα είναι ο σύμβουλος στο ξεκίνημά σας και θα σας βοηθήσει σε ό,τι χρειαστείτε. Παράλληλα, και τα υπόλοιπα μέλη της Ολυμπιακής Ιδέας μπορούν να σας βοηθήσουν. Μπορείτε μάλιστα να δείτε όλες τις συνδευλημένες επιχειρήσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή στην παρακάτω ιστοσελίδα http://bizmapgreece.com. Μπορείτε να δείτε όλες τις επιχειρήσεις, δεν θα φαίνονται βέβαια οι προσφορές που έχουν κάνει και ο λόγος είναι γιατί προστατεύουμε τον επιχειρηματία, οι προσφορές αφορούν μόνο τα συνδευλημένα μέλη μας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην Olympic Idea. Η δουλειά μας είναι να καλύψουμε τις ανάγκες των ανθρώπων και να ενώσουμε επιχειρήσεις και καταναλωτές. Θέλουμε ο επιχειρηματίας και ο καταναλωτής να είναι στην κατάσταση win-win. Κερδίζω-κερδίζεις. Σας ευχαριστώ.